Γιάννη! No, but Γιάννi! He does too, yeah. if he is in a position somewhere there and crosses the threshold, then he jumps on both of them. Bam, bam. Μαμά, τι τα κάνει τα Τι σας παιδιά κάνει της? μαμά, παιδιά? Μα βγάζει φωτογραφία. Φωτογραφία σας βγάζει? Ο Χριστουλίνα και εσύ να σε βγάλει. Καλά παιδιά εσείς? Γιατί? Πού είναι οι βαρκούλες σας? Πού τις έχετε? Τι σε κάνει Γιάννη? Τι σε κάνει αγόρι μου? Φωτογραφία. Βγαίνεις φωτογραφία? Ναι. Τι όμορφα παιδάκια. Τι κάνατε εσείς παιδιά? Μπάνιο. Μπάνιο. Σας αρέσει το μπάνιο? Ναι. Η Κρίστη τι είναι τώρα? Νυφούλα. Είναι νυφούλα. Ποιος είναι ο γαμπρός? Εγώ μου κουμπάρω. Ω, βάλτε τη στη μέση την νυφούλα. Κρίστη, μπες στη μέση από τα παιδάκια εσύ που είσαι νυφούλα. Στη μέση. Απ' τη μια μεριά ο κουμπάρος και απ' την άλλη ο γαμπρός. Μπράβο! Για δείτε τώρα εδώ. Καλέ, τι όμορφα παιδάκια είναι αυτά. Μπράβο. Κάντε μάκια. Κάντε μάκια όλη την νυφούλα. Μαμά. Μπράβο. Μα, εγώ μια μαμά, μαζί ο γαμπρός. Εσύ τι κάνεις? Μια μαζί ο γαμπρός. Εγώ είμαι μαζί με σύντα. Εγώ είμαι μαζί σύντα. Έφυγα μαζί σύντα. Πήγαινε κοντά. Γιατί έφυγε. Γιατί έφυγες Κρίστη? Πήγαινε μαζί με τα παιδάκια που σε θέλουνε στην παρέα του. Μπράβο. Μαζί ο γαμπρός. Πήγα μαζί. Έφυγε ο Γιάννης. Ω, είστε γαμπρός και νύφη είστε? Ναι. Έφυγε ο κουμπάρος. Α, έφυγε ο κουμπάρος. Έφυγε η